Για σκεφτείτε το λιγάκι. Για τοποθετήστε ελαφρώς εαυτόν στη θέση του. Νιώστε λιγάκι την αίσθηση της νοητικής αταξίας μέσα του. Και φανταστείτε πως είναι να νιώθει τα πάντα γύρω να περιπλέκονται ταχύτατα, πως ακριβώς ένας κώδικας γενετικός απολωλός μέσα στα κύτταρα. Πως είναι όταν όλα αμφισβητούνται και απ' την ακανόνιστη μορφή τους βίαια της λογικής τα κάστρα αποδομούνται. Για σκεφτείτε το. Δυο κόσμοι ουσιαστικά σε μετοπική τροχιά. Το πλάνο μεταλιθινό αφηρημένο αιμάτωμα υποσκληρίδιο. Βάλτε λίγο το μυαλό να αισθανθεί από την κάκωση αυτή το ανατριχιαστικό κάψιμο των αμέτρητων θραυσμάτων μιας εκτόνωσης συναισθημάτων. Αν τολμάτε, πλησιάστε να μυρίσετε το μετεχμιακό αποτέλεσμα του άτμου ενός οργισμένου περιβάλλοντος νοητικού. Πλησιάστε, γίνετε μάρτυρες του υπαρξιακού του χάους. Δεν νομίζω ότι θα το θέλατε ποτέ. Κοιτάτε, επιπλεγμένα νευρικά κύτταρα κατακλείζουν το ανώμαλο οδόστρωμα μιας λανθάνουσας κατάστασης του απτού. Αποφεύγετε τα περίεργα δυστυχήματα. Καλύτερα, μακριά, τα παγωμένα μάτια της κομματώδους καταληξίστων δεν μου φαίνεται ότι θα σας ήταν αρεστά. Έχετε δίκιο. Θα ήταν απλανή, ακίνητα, θα ήταν βουβά. Δεν θα είχαν ούτε χρώμα, δεν θα είχαν ούτε λάμψη. Η ζωντάνια τους νεκρή και η οντότητά τους προπολού βαθιά στη γη θαμένη. Άρα, για να μην συμβούν τα παραπάνω, πρέπει αναγκαστικά με μια κίνηση να τα σαρώσει όλα. Είναι πλέον επιτακτική ανάγκη να λευτερωθούν τα κέρατα και με ένα βρυχυθμό να τα κάνει όλα λαμπογιαλό. Αν δεν γίνει άμεσα αυτό, να είστε σίγουροι πως το μαύρο του ραγοειδή θα τον καταπιεί αμάσιτο. Αιώνια θα υποφέρει μέσα σε ένα τρομακτικό, δυσβάστακτο αίσθημα ευθύνης που δεν κατάφερε όταν έπρεπε να σηκώσει το ανάστημα ψηλά, ώστε με κεφάλι ταύρου και γροθιά σφυρί όλα γύρω του να τα διαλύσει. Εγώ, ο Αλεχάνδρος Σεναρέλη.